Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε NAC again και θα επιστρέψαμε, κάνουμε κι άλλες, ναι. Θα πάμε να προχωρήσουμε το chapter 2 του NAC και let's do it. Και είχαμε μείνει εδώ. Πλέον παιδιά οι σκουπιδομηχανές έχουν εξελιχθεί. Έχουν βάλει χέρια και πόδια και έχουν μπει στον κόσμο, στον πειρασμό να κατακτήσουν τον πλανήτη. Οπότε πρέπει να τις σταματήσουμε. Πάρα αυτήν, τρεις τώρα. Ούψ. Νομίζετε ότι είστε αστείες. Βασικά δεν κάνετε καν αστεία, αλλά και πάλι. Βαράτε μου. Πάμε σε αυτή την πύλη της Παναγίας των Παρισιών, δεν ξέρω. Πάντως είναι ωραίος κήπος, δηλαδή αν δεν τον είχαν κάνει καταστροφή αυτά τα μηχανήματα, ωραίος είναι. Οκ. Το πρώτο death ήταν λίγο easy. Τι μας βάζει από εδώ, ραμμένες σκουπιδομηχανές. Ήταν λίγο easy το πρώτο death. Όμως τώρα έχουμε δει όλους τους γεμισμένους κύκλους και μπορούμε να κάνουμε αυτό. Άντε γιατί έχω ανεμοστρόβιλο με αντισκουπιδομηχανές μηχάνημα. Δεν ξέρω. Από το μυαλό μου τα βγάζω. Και είπαμε αυτό, μη με πετύχει τώρα γιατί αυτό με βγάζει one shot. Ασύχτη σκουπιδομηχανές. Εγώ σας το είπα παιδιά, έχουν εξελιχθεί, δεν αστειεύονται. Είμαστε Ταρζάν φάση. Μυστικός στίχος. Ναι, μυστικός στίχος. Δεν ξέρει, κάποιος δεν ξέρει να κρύβει πράγματα. Τι είναι αυτό, ένα καζανάκι. Δεν ξέρω. Οκ, ναι, το μπήκαμε. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Πάμε να δίνουμε κι άλλους. Θέλω να δείρω. Και αυτά τα κρυστάλλινα τα τρία είναι πολύ σημαντικά γιατί κάνουμε ulti. Και όταν κάνουμε ulti, οι σκουπιδομηχανές τρέμουν από το φόβο. Δείτε τώρα πώς θα τρέμουν. Άντε γιατί, δείτε, έτρεμαν. Πεθαμένες έτρεμαν, αλλά και πάλι. Πάμε εδώ. Ωραία κρυψό να έχει καταδύσει σπαστικό. Τέλος πάντων. Εδώ εντάξει, πατώματα που καθαραίωνε. Αναρωτιέμαι ποιος τα έκανε να σπάσουν. Λογικά αυτοί εδώ οι τύποι. Ναι, είστε κόκκινοι, είστε σε rage. Δεν με νοιάζει καθόλου. Θα τις φάτε και πάλι στα πισινά. Τέλος. Πάει. Γενικά πολύ ωραίος κήπος ρε φίλε. Δηλαδή φαντάζομαι να το είχε κάποιος πλούσιος, ο Elon Musk της Ελλάδας. Και να έκανε σκουπιδομηχανές με πόδια και χέρια και απλά να του κατέλαβαν τον κήπο. Δεν παίζει καθόλου. Βασικά παίζει. Βασικά δεν ξέρω. Λέω άσχετες λέξεις. Δεν σπάω. Ωραία, Max. Σίγουρα ήταν ο Elon Musk, φίλε, δεν το συζητάμε. Τι άμα ξέρεις είναι αυτό. Τι έγινε εδώ, θες ένα Βιένα μπάρμπα. Ωραία, τι είναι αυτά έτσι πίσω, ρε. Giga chat σκουπιδομηχανές. Αυτοί έχουν εξελιχθεί. Αλήθεια τώρα, φίλε. Οι σκουπιδομηχανές έχουν κάνει τρελό update να πω. Πες μου ότι θα μου πετάνε. Θα μου πετάνε. Ρε, αυτά κοστίζουν χιλιάρικα, ρε. Αυτά κοστίζουν χιλιάρικα. Είστε με τα καλά. Σας, ναι. Μου φέραν τα λεφτά μες στο στόμα, κυριολεκτικά. Αυτά κοστίζουν, ρε. Κοστίζουν. Και εσείς κοστίζετε, αλλά κοστίζετε μαύρα λεφτά. Γιατί είστε μαύροι. Όντως είστε μαύροι. Κυριολεκτικά είστε φτιαγμένοι όπως είδατε. Αλλά ναι. Τώρα κάνεις και καράτε κιόλας. Ναι, το πιάσα. Σταματά κάνεις καράτε. Τι κάνεις. Ωραία, τι είναι αυτός ρε. Αυτός είναι ο Sonic σε σκουπιδομηχανή. Δεν μας το λέτε καλά. Τώρα, νομίζω ότι οι σκουπιδομηχανές έχουν εξελιχθεί μοιραία. Γιατί πετάν lasers, γίνονται Sonic, πετάν giga μπουνιές. Δεν ξέρω, δηλαδή, σε λίγο θα αρχίσουν να βάζουν και πριόνια μέσα από το στόμα τους. Δεν ξέρω. Εδώ, μυστικός τείχος. Θα δούμε κι άλλο καζανάκι. Ή μήπως τώρα κανένα καπάκι. Όχι, μια ηλεκτρική σκούπα. Οκ, εντάξει. Το παίρνω. Καλό, δεν είναι καλό. Καλό είναι. Τώρα έχουμε και λέμε
Λογικά θα φτιάχνω στο τέλος αυτό το κήπο, έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι, εσένα το ρόκαλο που το βρήκες, ρε πρώτα. Πολλά έχει McDonald's. Ρομπό McDonald's. Α, τώρα είστε 3. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι σπουδάσα... Είναι hacker αυτή, ρε. Περνάμε μέσα από το laser. Ρε, hacker. Hacker, ρε. Θα σε κάνω report. Δεν ξέρω ποια εταιρεία έχει το παιχνίδι. Σε κάνω report. Οκ. Ο hacker έπεσε. Rip hacker. Rip hacker, όλοι κάτω στο σχόλιο. Έγινα ντούκις. Τι είναι εδώ? Ένα άλμα. Μας πυροβολάν. Dodge. Rip. Πρόσεχε, πέφτει κυρία. Δεν ξέρω πώς τη λένε. Άγαλμα. Rip. Κατάθλιψη κατά 3ου βαθμού. Τώρα θα της φας, φίλε μου. Κατέστρεψε στην κυρία Άγαλμα. Αυτό πρέπει να τιμωρηθεί. Ενέδρα. Σκάουν ενέδρα. Δεν τρέπεστε λίγο, ρε. Ενέδρα. Και κάνει κανείς ενέδρα εδώ πέρα. Κάνεις? Όχι πάλι. Μη γίνεσαι Sonic. Κάτσε να τις φας. Ωραία. Καλό αυτό. Rip. Και γενικά ο κόσμος εντωμεταξύ βλέπει. Δεν κάνει κάτι. Βλέπει με σταυρωμένα χέρια. So, Victor, you still think I'm too delicate? Νικήσαμε τους σκουπιδομηχανές σου με 3 μάτια. Τώρα τι θα κάνεις, ρε? Τίποτα. Οκ, ας γίνει skip αυτό. Είμαστε στην 3η αποστολή. Θα το αφήσω κάπου εδώ, γιατί τώρα μπήκαμε chapter 2. Καθαρίσαμε τον κήπο του Victor, αυτού δεν ξέρω. Νικήσαμε τις εξελιγμένες σκουπιδομηχανές. Και τώρα θα πάμε στη ζούγκλα να δούμε τι άλλο κρύβει αυτή η ζούγκλα. Κάντε like και subscribe για part 3 για να ανέβει πιο γρήγορα. Και bye!